Πατώντας File, New και νέο Project. Όπως έκανε προηγουμένως και ο Δημήτρης, επιλέγουμε Windows Application και το όνομα του προγράμματος που θα φτιάξουμε είναι ηλεκτρονικό σπίτι. Το επιλέγουμε το κατάλογο πάλι, θα δημιουργήσει ένα δικό του κατάλογο για το solution μας και πατάμε OK. Okay. Έχουμε την καινή φόρμα, την οποία θα μεγαλώσουμε ώστε να χωράει όλα τα κουμπιά. Το σενάριο είναι ως εξής. Θα φτιάξουμε κάποια group box ώστε να ομαδοποιήσουμε κάποιες λειτουργίες του σπιτιού. Θα έχουμε μία και μόνο φόρμα, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολο στο χρήστη να αλλάζει όλες τις εφαρμογές. Μιλώντας με κάποιους από εσάς, μου είπαν κάποια σενάρια από διαφορετικές φόρμες ή με διαφορετικά δωμάτια. Κάτι τέτοιο είναι αρκετά πιο προχωρημένο να το υλοποιήσετε. Γι' αυτό θα έλεγα να έχουμε μια κεντρική φόρμα με ομαδοποιήσεις και να κάνετε την εργασία έτσι. Εμείς θα επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το control που λέγεται group box. Θα μπορούσατε παρόλα αυτά να χρησιμοποιείτε το tab control. Πιθανόν να το έχετε δει σε πολλές εφαρμογές. Κάθε tab θα μπορούσε να είναι μια συγκεκριμένη ενέργεια μέσα στο σπίτι. Για παράδειγμα, ο κλιματισμός ή γενικότερα η θέρμανση, ηλεκτρονικές συσκευές, τα φώτα. Εμείς θα επιλέξουμε να έχουμε group boxes, το ένα δίπλα στο άλλο, που θα ομαδοποιούν τις διεργασίες μας. Λοιπόν, αυτό που κάναμε τώρα είναι να πηγαίνω στα containers ή αν θέλετε να είναι πιο εύκολο κατά αλφαβητική σειρά και εμένα αυτό με βολεύει, πηγαίνω Windows Forms και βρίσκουμε το group box, drag and drop, το ρίχνουμε στην επιφάνεια της φόρμας μας. Τώρα, όπως είπε προηγουμένως ο Δημήτρης, κάθε object, κάθε τι μέσα στο studio και στη C# είναι αντικείμενο. Που σημαίνει ότι και η φόρμα είναι ένα αντικείμενο. Όταν είδατε πριν, ο Δημήτρης άλλαξε το όνομα ενός κουμπιού, αλλά το text δεν άλλαξε. Ήταν δηλαδή button 1, αλλάζοντας το όνομά του, παρέμεινε button 1 το text. Για να αλλάξουμε στοιχεία και πληροφορίες για ένα object, πηγαίνουμε στα properties κάτω δεξιά. Που σημαίνει για παράδειγμα ότι όταν έχουμε τη form 1 και θέλουμε να της δώσουμε ένα πιο όμορφο όνομα, πιο λογικό, πηγαίνουμε στο property text και γράφουμε ηλεκτρονικό σπίτι. Το σενάριο είναι ως εξής. Θα έχουμε ένα group box, το οποίο θα είναι υπεύθυνο για τη θέρμανση του σπιτιού, ένα group box που θα είναι υπεύθυνο για κάποιες συσκευές, εσείς θα μπορούσατε να φτιάξετε πολύ παραπάνω, εμείς θα φτιάξουμε μία-δύο, και ένα μεγάλο group box, το οποίο θα είναι υπεύθυνο για τα φώτα. Τα δύο πρώτα παραδείγματα, δηλαδή η θέρμανση αλλά και ηλεκτρονικές συσκευές, θα τρέχουν με μεταβλητές μέσα από την εφαρμογή μας. Για τα φώτα θα επιλέξουμε να φορτώσουμε ένα XML έγγραφο. Θα δούμε μορφή XML εγγράφου και θα σας πω και γιατί θα το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να δούμε τώρα τι μορφή έχει ένα XML έγγραφο. Όπως βλέπετε, έχουμε μία δομή, μία λίστα, ένα array λέει επάνω, από φώτα. Φώτα έχουμε ονομάσει την κλάση, ένα φως αποτελείται από το δωμάτιο στο οποίο βρίσκεται, το όνομά του στο lights, για παράδειγμα έχουμε το room kitchen, wall lights, και το αν είναι ανοιχτό ή κλειστό. Για εμάς πραγματιστικά αυτό σημαίνει μια λάμπα. Τώρα, το XML έγγραφο είναι κάτι πολύ απλό. Έχουμε ορίσει μια συγκεκριμένη δομή όπως θέλουμε και του λέμε ότι έχουμε μια λάμπα η οποία αποτελείται από τι πράγματα, αυτά τα τρία. Το room, το οποίο περικλείεται ανάμεσα όπως στην HTML στο room και /room, στο light και στο on-off, το οποίο έχει την τιμή boolean. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς επαναλαμβάνουμε τον αριθμό από τα φώτα που θέλουμε. Τώρα, με αυτό κερδίζουμε το εξής. Εάν στην πραγματικότητα είχαμε μια εφαρμογή η οποία είχε φώτα και εμείς προσθέταμε μια καινούργια λάμπα μέσα στο σπίτι μας, δεν θα μπορούσαμε θα πρέπει να ξανακάνουμε compile το πρόγραμμα ή να το ξαναγράψουμε. Με αυτόν τον τρόπο, προσθέτοντας τις λάμπες μέσα σε ένα XML, μπορούμε πολύ απλά να κάνουμε copy-paste, να μεταφέρουμε μια λάμπα πάλι και να πούμε ότι αυτή είναι bedroom πάλι table lamps 2 και αυτή τη στιγμή να έχουμε φτιάξει μια καινούργια λάμπα για μέσα στο σπίτι και τελικά να μπορούμε να τη διαχειριστούμε μέσα από το πρόγραμμα χωρίς να αλλάξουμε τίποτα στον κωδικά του. Κάνουμε λοιπόν save και ας ξεκινήσουμε με τα πιο απλά παραδείγματα. Έχουμε λοιπόν το group box,
Αυτό είπαμε θα στεγάσει τα θέματα της θέρμανσης. Οπότε αλλάζουμε το όνομα σε heat για να είναι πιο user friendly. Και θα βάλουμε ένα checkbox, υπάρχει ένα control, λέγεται numeric up down και ένα button. Αυτά θα χρειαστούμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Ο χρήστης θα επιλέγει το checkbox, θα το ενεργοποιεί και μόλις το ενεργοποιεί θα ενεργοποιεί τα δύο από κάτω controls. Στη συνέχεια θα έχει τη δυνατότητα να θέσει τη θερμοκρασία στους όσους βαθμούς επιθυμεί και να πατήσει το κουμπί, το set, ώστε να δώσει την τιμή. Επίσης, για λόγους user friendly για το χρήστη, για να είναι πιο εύκολο για αυτόν, θα βάλουμε ένα text box ακριβώς όπως έβαλε ο Δημήτρης πιο πριν, το οποίο θα το ονομάσουμε status text box και εκεί θα προβάλλουμε τα μηνύματα στο χρήστη ότι ξέρεις έγινε αυτή η δουλειά που μας έβαλες να κάνουμε, ότι πέτυχε. Τα φώτα άναψαν για παράδειγμα. Επίσης βάζουμε τι είπες? Πες μου. Καλύτερα προτιμάμε να βάζουμε text box. Status bar σου δίνει πολύ μικρό χώρο για να γράψεις. Ένα status bar θα σου δώσει. Status bar είναι αυτό που λέει ready εδώ κάτω. Εάν το βλέπετε. Αυτό πώς θα σου δώσει να γράψεις. Και αν θες να δεις και πιο πριν τι συνέβη, τι ενέργειες έκανες. Γι' αυτό το λόγο επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε το text box. Αλλά αλλάζουμε το multi-line σε true ώστε να μπορέσουμε να το δώσουμε ύψος. Επίσης, αυτό θα θέλει ψάξιμο. Δηλαδή, δεν μπορεί να μυρίσεις τα νύχια σου που λένε για να βρεις που είναι το κάθε property. Είναι κατά αλφαβητικά, με αρκετά tips και στο internet για τα ποια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Και εντάξει, είναι λίγο από μόνα τους τα ονόματα καταλαβαίνουμε τι σημαίνουν. Το βάζουμε read only, διότι ο χρήστης δεν θέλουμε να το αφήνουμε να γράφει. Τώρα, αν το βάλω read only θα φαίνεται γκρι, οπότε το αφήνω σε λευκό φόντο. Και στα scrolls επιλέγω να έχει both, ώστε όταν θα έχει γράψει αρκετό κείμενο, ο χρήστης δηλαδή θα έχει πατήσει πολλά κουμπιά, να μπορεί να έχει τη δυνατότητα να βλέπει τα παραπάνω πιο εύκολα. Αλλάζουμε λοιπόν τα ονόματα των συγκεκριμένων κουμπιών. Ο λόγος είναι ότι εάν έχουμε στο τέλος της εργασίας μπορεί να έχουμε 10-20 κουμπιά. Εάν τα αφήσουμε checkbox 1, button 1 κτλ., δεν θα ξέρουμε στο τέλος ποιο αντιστοιχεί σε τι. Γι' αυτό το λόγο αλλάζουμε το όνομα του κουμπιού σε κάτι που θα σημαίνει κάτι. Όπως hit checkbox. Το ίδιο πράγμα κάνουμε για το numeric up and down. Και το ίδιο για τον button 1. Τώρα, όπως προσέξατε δεν άλλαξαν το κείμενο. Αυτό που άλλαξε είναι το name. Το name είναι το όνομα στο οποίο θα αναφερθούμε στον C# κώδικα. Δηλαδή, φωνάζοντας hit checkbox τελεία, έχουμε πρόσβαση στο συγκεκριμένο κουμπί. Που σημαίνει ότι μπορούμε να το κρύψουμε, να το εμφανίσουμε, να το κάνουμε enable, να πάρουμε την τιμή του, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Εάν θέλουμε λοιπόν να αλλάξουμε το κείμενό του, θα πάμε στην αντίστοιχη μεταβλητή, η οποία τυχαία στη C# έχει τυχαία. Έχουν επιλέξει να έχει το ίδιο όνομα σαν αρχική τιμή, δηλαδή checkbox 1 και text checkbox 1. Εμείς θα επιλέξουμε να έχει το όνομα hit. Αυτό που θέλουμε λοιπόν είναι ο χρήστης. Όταν πατάει το hit, αυτά τα δύο να είναι απενεργοποιημένα και όταν το επιλέγει να ενεργοποιούνται. Όταν το ξεκλικάρει, να απενεργοποιούνται. Δηλαδή να μην έχει δυνατότητα ο χρήστης με κλειστό calorifer να ρυθμίζει τη θερμοκρασία. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ, θα βάλουμε κάποια ακόμα χαρακτηριστικά πάνω στα κουμπιά, όπως για παράδειγμα ότι δεν θέλουμε να ψήσουμε τους φίλους μας, ούτε να τους κάνουμε να πουδιάσουν, δεν θα τους αφήσουμε στους 0 βαθμούς, θα βάλουμε 10 βαθμούς να είναι το ελάχιστο και θα βγάλουμε τους 100 βαθμούς και θα τους βάλουμε 35, είναι αρκετά. Επίσης στην default value, η τιμή δηλαδή που θα έχει εξ αρχής στο χρήστη, τη βάζουμε στους 20 βαθμούς. Αλλάζουμε και εδώ σε set τη τιμή. Κάτι που θα μπορείτε να δείτε εύκολα στο .NET είναι ότι σας επιτρέπει το align, να το φτιάξετε πιο εύκολα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να υπολογίζετε πάνω κάτω που ακριβώς είναι. Βλέπετε, σας δείχνει τις γραμμές ώστε να μπορείς να γκρουπάρεις βάσει των άλλων κουμπιών. Έτσι ώστε να είναι πιο όμορφα τα γραφικά και το αποτέλεσμα. Αρχικά λοιπόν αυτά τα δύο κουμπιά τα θέλουμε απενεργοποιημένα. Επιλέγουμε λοιπόν το πρώτο, γι' αυτό και κάνει focus, και πατώντας το control μπορούμε να επιλέξουμε και το δεύτερο. Αυτή τη στιγμή έχουμε ομαδοποιήσει τα δύο κουμπιά, την επιλογή.
Και πηγαίνουμε κάτω και μπορούμε να δούμε ότι θα μπορούσαμε να τα έχουμε ή visible και να τα κρύψουμε, ή για να μην κρύβουμε από το χρήστη κουμπιά και δυνατότητες, να του δώσουμε τη δυνατότητα να το απενεργοποιήσουμε. Δηλαδή θα φαίνεται κάπως έτσι. Όταν λοιπόν ο χρήστης θα πατάει πάνω στο κουμπί, στο hit, θέλουμε να ενεργοποιείται και να απενεργοποιείται αντίστοιχα με το αν είναι επιλεγμένο ή όχι. Για να βάλουμε λοιπόν μια συνάρτηση η οποία να μπορεί να διαχειριστεί το click, αρκεί να κάνουμε ένα διπλό click στο hit και ο default handler που θα φτιάξει πίσω είναι όταν αλλάζει, γι' αυτό και λέει check change, όταν αλλάζει η τιμή του συγκεκριμένου checkbox. Οπότε, πολύ εύκολα, μπορούμε να πούμε το εξής. If, τι if, εάν το συγκεκριμένο hit checkbox είναι επιλεγμένο, δηλαδή, εάν hit checkbox τελεία είναι επιλεγμένο, checked, is on true, τότε τι θέλουμε να συμβαίνει? Θέλουμε το hit up down, γι' αυτό χρειαζόμαστε να έχουμε σωστά όνομα στο πρόγραμμα μας, αλλά και το άλλο να είναι enabled, δηλαδή η κατάσταση του enabled έχει δύο τιμές, true και false. Το object δηλαδή είναι ενεργοποιημένο, true ή false. Θέλουμε λοιπόν όταν ενεργοποιείται το hit checkbox, το enabled να γίνεται true. Ομοίως θέλουμε και το hit button τελεία enabled is on true. Αντιθέτως, όταν δεν είναι ενεργοποιημένο, θέλουμε ακριβώς το αντίθετο πράγμα, δηλαδή false. Νομίζω ότι όλοι σας, εάν βλέπατε αυτό το τμήμα του κώδικα, χωρίς να γνωρίζετε C#, καταλαβαίνετε τι κάνει. Και είναι πολύ εύκολο να το σκεφτείτε, πιστεύω. Είναι κάτι πολύ απλό. Πατώντας λοιπόν hit, πλέον τα δύο κουμπιά ενεργοποιούνται και πατώντας off, απενεργοποιούνται. Αυτό που μένει πλέον είναι να δώσουμε μια τιμή μάλλον μια function πίσω στο set, ώστε να ρυθμίζει θερμοκρασία. Θα μπορούσαμε λοιπόν εδώ, για να είμαστε πιο σωστοί, ας πούμε, ως προς τη φιλικότητα στο χρήστη, να προσθέσουμε ένα μήνυμα στο status box. Και αυτό το κάνουμε status text box .text, βάζουμε συν ίσον ώστε να κρατήσει την προηγούμενη τιμή που έχει και θα πούμε ότι hit is on. Και βάζουμε μια new line ώστε να κατέβει η επόμενη γραμμή που θα γραφτεί να πάει ακριβώς από κάτω. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο ερχόμαστε και προσθέτουμε εδώ ότι hit is off. Πατώντας λοιπόν το hit, εμφανίζεται στο status box το αντίστοιχο μήνυμα και απενεργοποιώντας το ίδιο. Γυρίζουμε. Πες μου. Γίνεται να εξplorάς να πάει στο τέλος του text box κάθε φορά που προσθέσουμε κάτι. Στο τέλος πάει. Αν το πατήσεις ξέρω εγώ 10 φορές, τότε δεν θα φαίνεται το μήνυμα. Αυτό θέλω να πω. Όχι. Έχουμε ενεργοποιήσει, αν θυμάσαι, έχουμε βάλει τα scrolls. Που σημαίνει ότι κοίτα. Να το βλέπεις δεν φαίνεται. Υπάρχει ένα. Πας στο length. Υπάρχει μια συγκεκριμένη όπου παίρνεις το μήκος του συγκεκριμένου text box και ορίζεις το length του, το χαρακτήρα να βρίσκεται εκεί πέρα. Είναι λίγο πιο προχωρημένο. Εάν σας ενδιαφέρει, μπορούμε να το προσθέσουμε στην εφαρμογή επάνω. Λοιπόν, ένα ακόμα. Θέλουμε λοιπόν πάμε να προσθέσουμε μια επιπλέον λειτουργία επάνω στο κουμπί. Με διπλό κλικ φτιάχνει το default event handler στο .NET για το κουμπί, ο οποίος είναι το click. Όταν λοιπόν ο χρήστης κάνει κλικ στο κουμπί, αυτό που θέλουμε είναι να παίρνουμε την τιμή που έχει αποθηκευτεί στο hit, στο up and down, εκεί που επέλεγε ο χρήστης την αριθμητική τιμή, και να προβάλλουμε ότι η θερμοκρασία ορίστηκε στους τόσους βαθμούς. Άρα λοιπόν απλά γράφουμε status text box συν ίσον και τώρα για να προσπελάσουμε είπαμε το συγκεκριμένο object, το οποίο είναι το hit numeric up down, και τι θέλουμε?
θέλουμε την τιμή του. Δηλαδή το value του. Πηγαίνοντας στο value, παίρνουμε την τιμή. Το κάνουμε και string, αν και νομίζω δεν θα χτυπήσει, ακόμα και ας μην το έχουμε κάνει. Το κάνει αυτόματα string. Και στη συνέχεια προσθέτουμε άλλο ένα string ώστε να πούμε ότι είναι στους τόσους βαθμούς. Και προσθέτουμε και την νέα γραμμή. Και είναι έτοιμο. Κάτι κάναμε. Ναι. Κοίταξτε τι έκανα εδώ πέρα. Έγραψα status textbox, το οποίο είναι το object. Δεν του είπα για κανένα property. Εγώ δεν θέλω να αλλάξω το object, το οποίο είναι το textbox με όλες τις ιδιότητες, αν είναι ενεργοποιημένο ή όχι. Κατά λάθος έγραψα status textbox. Εγώ όμως θέλω να αλλάξω το text του. Πατάω λοιπόν τελεία και γράφω σωστά το text. Ότι εγώ από το status textbox θέλω να αλλάξω το text. Τώρα θα παίξει. Και μας λέει η θερμοκρασία ορίστηκε στους 20 βαθμούς. Μπορούμε να το αλλάξουμε στους 25 και κλείνοντας το μας λέει ότι η θερμοκρασία έκλεισε. Με παρόμοιο τρόπο σε αυτή τη συγκεκριμένη tab θα μπορούσατε να φτιάξετε και για το air condition. Με ακριβώς ίδιο τρόπο. Τώρα, το επόμενο group που θα φτιάξουμε είναι για τις ηλεκτρονικές συσκευές. Θα είναι πολύ παρόμοιο το παράδειγμα που θα χρησιμοποιήσουμε, δεν θα έχει κάτι εντελώς καινούργιο. Okay. Λοιπόν, θα επιλέξουμε να ρυθμίσουμε το ραδιόφωνο με παρόμοιο τρόπο. Θα κάνουμε δύο παραδείγματα, ένα για το ραδιόφωνο και ένα για το Wi-Fi. Το ραδιόφωνο θα ρυθμιστεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή θα έχουμε ένα checkbox και συχνότητα χωρίς set, το ραδιόφωνο αυτόματα αλλάζει. Αλλά και το Wi-Fi όπου θα έχουμε ένα label. Οπότε θα αλλάξουμε το κείμενο ενός label και χρησιμοποιώντας κάποια boolean μεταβλητή. Παίρνουμε λοιπόν πάλι ένα checkbox και ένα numeric up down. Κάποιο καλό ας πούμε που έχει το .NET τόσα πολλά κουμπιά είναι ότι κοιτάξτε να δείτε, θα μπορούσατε εδώ να έχετε ένα text box έτσι, και ο χρήστης να παίρνει την τιμή και να με το κουμπί να την αναθέτει. Τι θα γινόταν όμως ο χρήστης άρχισε και έβαζε τιμές αλφαριθμητικά ή πολύ μεγάλες τιμές? Γι' αυτό λοιπόν το .NET έχει κάποια controls τα οποία χρησιμοποιούνται και στα Windows και σας επιτρέπουν να αλλάξετε γρήγορα και με αυτά τα κουμπάκια δίπλα τις τιμές, ώστε να μην χρησιμοποιεί ο χρήστης και γράφει ό,τι θέλει πάνω σε αυτό. Έτσι λοιπόν κάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε πριν. Αλλάζουμε το checkbox, radio checkbox, radio numeric, ok, και αλλάζουμε και το όνομά του σε radio. Επειδή είναι αυτό by default απενεργοποιημένο, ξέρετε κάτι, ας το κρύψουμε. Ας χρησιμοποιήσουμε το visible να είναι false. Άρα λοιπόν όταν θα τρέξουμε για πρώτη φορά την εφαρμογή, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει τίποτα εδώ πέρα. Όταν λοιπόν κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο radio, ο χρήστης θα λέει radio checkbox .check is on true. Θα μπορούσατε να παραλείψετε το is on true διότι αυτό είναι bool. Αλλά εντάξει, να είναι πιο επανάγνωστος ο κώδικας, το γράφουμε. Και τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή? Μισό λεπτό. Δεν αλλάξαμε το όνομα, όχι το αλλάξαμε. Θέλουμε να πάμε στο radio numeric up down και το visibility του να το κάνουμε true. Με ακριβώς όμοιο τρόπο στο else το radio numeric up down
θα είναι false. Έτσι λοιπόν, όταν ο χρήστης πατάει πάνω στο radio, αυτό εμφανίζεται και όταν το ξεκλικάρει, εξαφανίζεται. Θα έλεγα για την εργασία να μην χρησιμοποιήσετε κάτι τέτοιο. Δεν είναι τόσο καλό το να εξαφανίζετε δυνατότητες από τον χρήστη. Ίσως τον μπερδεύει λίγο. Οπότε καλύτερα να παραμείνετε στο πρώτο που φτιάξαμε, δηλαδή με enable και disable. Τώρα αυτό που θέλουμε είναι να μην έχουμε κάποιο button ώστε να ορίσουμε την συχνότητα, αλλά αυτόματα με την αλλαγή του αριθμού αυτού να ορίσετε η συχνότητα του ραδιοφώνου. Επομένως, αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι, κάνοντας διπλό κλικ, το .NET φτιάχνει ένα νέο event, μια νέα συνάρτηση, για το οποίο εκτελείται όταν θα αλλάξει η τιμή του radio. Επομένως, αυτή εδώ η συνάρτηση θα εκτελείται κάθε φορά που εμείς θα επιλέγουμε να αλλάξουμε τιμή στο numeric up down. Επομένως, τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε όταν ο χρήστης πατάει πάνω σε αυτό και αλλάζει την τιμή του, να πούμε status textbox.text συνίσον ρυθμίστηκε. Παίρνουμε πάλι το value. Μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και το γνωστό μας από τη C++ /r/ni. Ναι, αλλά στα αγγλικά. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Λοιπόν, αλλάζοντας τώρα την τιμή του ραδιοφώνου, έχουμε το αντίστοιχο μήνυμα στο status box. Θα δούμε τώρα ένα παράδειγμα για το Wi-Fi που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα κουμπί το οποίο θα έχει τιμή on και off αναλόγως αν είναι ενεργοποιημένο το Wi-Fi ή όχι. Και θα χρησιμοποιήσουμε ένα διαφορετικό τρόπο προβολής έτσι, για να τσεκάρουμε όλα τα διαθέσιμα controls. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα label αυτή τη φορά. Το label θα το ονομάσουμε Wi-Fi label. Θα του δώσουμε αρχική τιμή να γράφει αρχικό κείμενο Wi-Fi off, γιατί θα το έχουμε απενεργοποιημένο. Και αυτό θα το ονομάσουμε Wi-Fi button. Τώρα εδώ υπάρχει ένα θέμα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε κάποιο control όπως το checkbox που είχαμε προηγουμένως, έτσι ώστε να μπορούμε να ελέγχουμε την τιμή του και αναλόγως να επιλέγουμε αν είναι ανοιχτό ή κλειστό, να καταλαβαίνουμε την κατάσταση. Θα μπορούσαμε να ελέγχουμε το όνομα του συγκεκριμένου κουμπιού, δηλαδή αν είναι on ή off. Παρ' όλα αυτά, καλό είναι να δούμε έναν άλλο τρόπο και να χρησιμοποιήσουμε μια μεταβλητή global μέσα στη φόρμα. Κρατάμε λοιπόν F7 για να μεταφερθούμε στον κώδικα της φόρμας και εκτός από τις συναρτήσεις που έχουν δημιουργηθεί, αλλά εντός της form 1, γράφουμε ότι θα έχουμε μια boolean μεταβλητή, η οποία θα είναι global bool Wi-Fi ίσον false. Μπορούμε να βάλουμε αρχική τιμή false, αλλά ούτως ή άλλως by default η τιμή όταν δηλώνεις μια boolean μεταβλητή είναι false. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να γυρίσουμε πίσω στο designer και να δούμε το εξής, ότι όταν είναι ενεργοποιημένο το Wi-Fi, όταν είναι απενεργοποιημένο το Wi-Fi, το κουμπί πρέπει να γράφει on, δηλαδή να το ενεργοποιήσουμε. Και αντιστρόφως, όταν θα είναι on το Wi-Fi, πρέπει να γράφει off. Κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο on και λέμε ότι if Wi-Fi is on true, αν το Wi-Fi είναι ήδη ενεργοποιημένο, τότε αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε το Wi-Fi, να το απενεργοποιήσουμε, άρα το κάνουμε false, να προσπελάσουμε το κουμπί και να αλλάξουμε το text book, άρα δηλαδή Wi-Fi button.text ήταν ανοιχτό, το κλείσαμε, άρα θέλουμε να γράφει on. Και ομοίως θέλουμε το label
να ειδοποιήσουμε το χρήστη ότι το Wi-Fi έχει κλείσει. Με ακριβώς παρόμοιο τρόπο θα έχουμε σε περίπτωση που έχουμε ανοιχτό το Wi-Fi, το έχουμε κλειστό και το ανοίγουμε. Αλλάζουμε την τιμή από false σε true. Το button θα πρέπει να πάρει την τιμή off, αλλά το label, η κατάστασή του είναι on. Άρα λοιπόν έχουμε το εξής αποτέλεσμα. Ναι, και πάλι label. Το ίδιο λάθος. Το Wi-Fi label είναι ένα object. Θέλει το property του, το οποίο είναι το text. Τώρα δεν είμαστε ok. Και έχουμε απενεργοποιημένο το Wi-Fi, όπως μας ενημερώνει. Πατώντας on, το Wi-Fi ανοίγει, το κουμπί αλλάζει σε off και κάνοντας αυτή τη διαδικασία έχουμε αυτό. Αν θέλουμε μπορούμε να προβάλλουμε και ένα message στο textbox κάτω. Το επόμενο παράδειγμα που θα δούμε είναι κάπως πιο σύνθετο. Θα φορτώσουμε ένα XML έγγραφο, το προηγούμενο που είδαμε, με όλα τα φώτα. Θα δούμε μαζί τη δομή του lights. Θα χρησιμοποιήσουμε από αριστερά ένα data grid view, ώστε να προβάλλουμε τα lights. Το data grid view έχει τη δομή που έχετε δει πολλές φορές και στο web, όταν σε μια γραμμή έχει ένα προϊόν ίσως ή τα στοιχεία για αυτό. Λοιπόν, αυτό λοιπόν θα μας προβάλλει αναγραμμή τα διάφορα lights που έχουμε. Το δωμάτιο στο οποίο βρίσκεται, το όνομά του, την κατάσταση αν είναι ανοιχτό κλειστό, την οποία θα αποκρύψουμε, και θα του προσθέσουμε χειροκίνητα δύο κουμπιά, ένα on και ένα off, στο οποίο θα μπορεί ο χρήστης να αλλάζει την τιμή τους. Το αντίστοιχο μήνυμα που το αντίστοιχο φως που θα ανοίγει ή θα κλείνει θα εμφανίζεται στο status του textbox. Λοιπόν, ας προσθέσουμε τώρα στο studio μια κλάση που έγραψα πριν, θα τη δούμε και μαζί. Ανοίγουμε λοιπόν το lights και βλέπουμε τη δομή που έχουμε φτιάξει ένα νέο object, μια νέα κλάση, η οποία λέγεται lights. Αυτή περιέχει τρία πράγματα. Έχει ένα string, το οποίο περιγράφει σε ποιο δωμάτιο βρίσκεται η λάμπα. Ένα string για που έχει όνομα light και ουσιαστικά δίνει το όνομα της λάμπας, αν πρόκειται για φώτα τοίχου ή για ένα λαβατέρι ή οτιδήποτε. Και μια τιμή boolean on-off που μας ειδοποιεί για το αν είναι ανοιχτό ή κλειστό. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι, όταν ξεκινάει η εφαρμογή μας, να φορτώνει από το XML που είδαμε προηγουμένως, το οποίο θα το προσθέσουμε και αυτό στην επιφάνεια του solution. Παίρνουμε λοιπόν αυτό το XML, το οποίο περιέχει όλα τα δυνατά φωτιστικά που έχει μέσα το σπίτι. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε είναι να φορτώσουμε αυτό το κείμενο ουσιαστικά που βρίσκεται, να το μετατρέψουμε σε object, δηλαδή σε lights όπως τα ξέρει το πρόγραμμά μας, που θα έχει επιλογές name, room και το boolean αν είναι ανοιχτό ή κλειστό, και να το φορτώσουμε σε μια λίστα η οποία θα μας επιτρέπει να, αν θέλετε, να διαχειριστούμε, να ανοίξουμε και να κλείσουμε την κάθε λάμπα. Αυτό για να το κάνουμε θα χρησιμοποιήσω κάποιο έτοιμο κώδικα, ώστε να μην φάμε χρόνο, και θα το εξηγήσουμε. Αν πρώτα ας δούμε την κλάση lights. Όπως σας είπα και πριν ο Δημήτρης, έχουμε private το μέρη του string, τα διάφορα string όπως το room, το light και το on-off, και έχουμε public ένα property. Τα properties είπαμε ότι είναι συναρτήσεις, όπως αυτό που σας έλεγε ο Δημήτρης πριν, μια νέα δυνατότητα που δίνει το Dotnet, ώστε να παίρνουμε την τιμή ενός private μέλους ή ενός μέλους μιας κλάσης, ή να το θέτουμε, να το βάζουμε τιμή επάνω. Γιατί τώρα εδώ πέρα είναι πολύ απλό αυτό που χρησιμοποιούμε, θα μπορούσαμε να το έχουμε public όλα αυτά. Χρήση των properties θα μπορούσε να γίνει εάν, για παράδειγμα,
κάποιος ήθελε να βάζει μια αριθμητική τιμή. Και η τιμή αυτή θα ήθελε να είναι μόνο θετική. Εάν ο χρήστης λοιπόν έκανε set value για να βάλει την τιμή -5, τότε εδώ πέρα θα μπορούσαμε να τσεκάρουμε αν το value που έδωσε ο χρήστης είναι μεγαλύτερο με 1 και μόνο αν είναι μεγαλύτερο με 1 να μπορούμε να το περάσουμε μέσα στην μεταβλητή μας. Μια χρήση των properties. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τα lights και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να βρεθούμε πάλι στην περιοχή του designer και να κάνουμε διπλό κλικ πάνω στην περιοχή της φόρμας, όπου δεν υπάρχει κάποιο κουμπί. Τότε θα δημιουργήσει μια νέα συνάρτηση, η form1load, η οποία θα εκτελείται κάθε φορά που η φόρμα μας ανοίγει. Έτσι λοιπόν, κάθε φορά που η φόρμα θα ανοίξει, κάνουμε και paste στον κώδικα τον οποίο θα σας εξηγήσω τι κάνει τώρα, κάθε φορά που ανοίγει η φόρμα, αυτός ο κώδικας είναι υπεύθυνος να φορτώσει, να βρει το αρχείο το lights.xml και να το φορτώσει σε μια νέα λίστα. Το πρώτο λοιπόν πράγμα που πρέπει να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να δημιουργήσουμε μια νέα λίστα. Λοιπόν, public list είναι τύπου generic, που σημαίνει ότι μέσα σε αυτή τη λίστα μπορούμε να ορίσουμε εμείς τι θα αποθηκεύει. Σημαίνει δηλαδή ότι θέλουμε μια λίστα από αριθμούς. Άλλες φορές θέλουμε μια λίστα από string. Άλλες φορές θέλουμε μια λίστα, στην περίπτωσή μας, από lights. Μισό λεπτό, να κάνουμε ένα build, επειδή έριξα την κλάση lights μέσα στο πρόγραμμα και δεν έχω κάνει build, ώστε να την αναγνωρίσει. Okay. Έχουμε λοιπόν μια public list, η οποία είναι τύπου lights, όπως αυτή εδώ η κλάση έχει οριστεί, και στη συνέχεια λέμε πώς θα ονομάσουμε τη λίστα μας, lights list. Την κάνουμε new. Στο constructor δεν τις περνάμε κάτι, αν και έχει αρκετούς constructors τους οποίους θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτή τη στιγμή θέλουμε να δημιουργήσουμε μια καινή λίστα. Και ουσιαστικά το πρόγραμμα μας μπορεί να προσπελάσει μια λίστα από lights. Τα lights όμως τι είπαμε αποτελείται? Από ένα όνομα, από ένα δωμάτιο και από μια τιμή, αν είναι ανοιχτή ή κλειστή. Πάμε να δούμε αυτό το κώδικα. Εάν προσπαθήσουμε να το εκτελέσουμε, αυτό δεν θα τρέξει. Ο λόγος που θα τρέξει είναι ότι λείπουν κάποια namespaces. Τι σημαίνει αυτό? Έτρεξε την προηγούμενη έκδοση. Έχει βγάλει κάποια errors. Λείπουν, γι' αυτό και μου τα έχει βγάλει από κάτω. Λείπουν κάποιες assembling. Το .NET έχει πάρα πολλές βιβλιοθήκες. Και ουσιαστικά, αν εσείς μάθετε να γράφετε σε .NET, δεν θα χρειαστεί να κάθεστε να μάθετε τα if, τα for και όλα αυτά, θα τα γνωρίζετε ήδη. Αυτό που θα πρέπει να μάθετε είναι οι ευκολίες που σας δίνει και η βιβλιοθήκη με την οποία έρχεται. Έχει λοιπόν βιβλιοθήκες που σας βοηθούν να επεξεργαστείτε XML, να πάρετε, δηλαδή να διαβάσετε ένα XML, να πάρετε το αποτέλεσμά του και να το τοποθετήσετε σε μια λίστα. Αυτό ακριβώς κάνει αυτός ο κώδικας. Για να βάλουμε την... τώρα λέει εδώ, ας πούμε, ότι λείπει η assembling. Βγάζει λοιπόν την υπογράμμιση και πατώντας αυτό μπορούμε πολύ απλά και γρήγορα να μας τοποθετήσει μόνο τις βιβλιοθήκες τις οποίες λείπουν πάνω. Άρα λοιπόν τώρα θα μας τοποθετήσει στο πάνω μέρος του προγραμματός μας το using report system IO. Το using είναι παρόμοιο με το imports που χρησιμοποιεί η Java. Εντάξει, ίσως είναι από τις πολύ λίγες διαφορές σύνταξη που έχει από την Java. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε πάνω και βλέπουμε ότι έχει αυτόματα προσθέσει το system.xml.serialization που είναι υπεύθυνο να διαβάσει και τέλος πάντων να διαχειριστούμε τα XML. Το ίδιο πράγμα και το IO ώστε να ανοίξει το αρχείο το συγκεκριμένο. Eάν πάμε λοιπόν εάν πάμε εδώ θα δούμε ότι ανοίγει ένα νέο object XML Serializer, ο οποίος ουσιαστικά παίρνει τη δομή που θα έχει μια λίστα από lights, ουσιαστικά επειδή θέλει να ξέρει αυτό το XML που θα διαβάσει τι μορφή θα έχει. Έτσι λοιπόν η μορφή του XML είναι μια λίστα από lights. Και αυτό το πράγμα ακριβώς του ορίζουμε αυτή τη στιγμή. Του λέμε ότι στο S του αποθηκεύουμε πληροφορίες για τη δομή της πληροφορίας που θα έχει το XML. Δηλαδή ότι θα περιέχει lights, μια λίστα από lights, όνομα, room και true false.
ας πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ένα text reader που ανοίγει από το application path το lights.xml, δηλαδή από εκεί που βρίσκεται το πρόγραμμα το lights.xml, και στη συνέχεια το κάνει deserialize και το ρίχνει μέσα στο lights list, δηλαδή μετατρέπει αυτό που διάβασε σαν text και το μετατρέπει, το βάζει μέσα στη λίστα. Ένα ακόμα πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι, για να μεταφερθεί το lights.xml μέσα στο bin, δηλαδή εκεί που φτιάχνει το πρόγραμμά μας, πρέπει να πατήσουμε πάνω στο αρχείο και να πάμε copy to output, και από do not copy θα πάμε copy if newer, δηλαδή θα το αντιγράφει στο νέο κατάλογο κάθε φορά που θα βλέπει αλλαγές. Για να φτιάξουμε λίγο τη δομή του data grid, πατάμε πάνω δεξιά, έχει ένα βελάκι, δεν ξέρω αν το βλέπετε από μακριά, και πατάμε choose data source. Πατάμε add project data source object, διότι θέλουμε να του δώσουμε τη δομή από τις κολόνες που θα έχει, τα columns, από ένα object. Ποιο object? Το lights. Δηλαδή θα πάρει αυτόματα για να μην τα γράφουμε εμείς με το χέρι. Παίρνουμε λοιπόν, επιλέγουμε το lights και πάμε finish. Αυτή τη στιγμή, και αυτή ακριβώς είναι η δομή του grid που θα χρησιμοποιήσουμε, έχει το room, το light, ένα on-off το οποίο θέλουμε να το αποκρύψουμε την τιμή, και στη θέση του να τοποθετήσουμε δύο κουμπιά. Ένα on και ένα off. Έτσι λοιπόν, ερχόμαστε πάλι στο βελάκι, πατάμε edit columns. Μπορούμε να προσθέσουμε κάποιο tool text, replay κτλ, ώστε να είναι πιο user friendly. Πηγαίνουμε στο on-off και βρίσκουμε το visible και το κάνουμε false, ώστε να μην φαίνεται στο χρήστη. Πατάμε add και στη συνέχεια θέλουμε να προσθέσουμε ένα κουμπί. Ένα κουμπί που θα έχει on, όνομα, το ίδιο και το header, και θα είναι τύπου data grid view button column. Θα είναι δηλαδή κουμπί. Πριν έχουμε και άλλες δυνατότητες, checkbox, combo box, image, link και textbox. Πατάμε add, φτιάχνουμε ακριβώς το ίδιο και για ένα off. Αν δείτε πίσω έχει προσθεθεί στη λίστα μας. Πάλι είναι button, πατάμε add και close. Ερχόμαστε εδώ, τοποθετούμε για να είναι πιο user friendly τα text και τα tooltip text στον χρήστη και ενεργοποιούμε το use column text for button, ώστε να έχουμε το όνομα του κουμπιού, το on, πάνω στο κουμπί. Να φαίνεται δηλαδή το όνομά του, όπως είχαμε πριν, ας πούμε το set και όλα αυτά που γράφαμε στο text. Εδώ κάνουμε ακριβώς το ίδιο και για το off. Και το τελευταίο που θέλουμε να πούμε είναι ότι αφού φορτώσεις το αρχείο, θέλουμε να κάνεις το εξής. Το Data Grid View 1 θέλουμε να το φορτώσεις με τις τιμές που περιέχει η λίστα, η light list. Άρα θα πούμε ότι Data Grid View Data Source, δηλαδή από πού παίρνει τα δεδομένα της το Data Grid View 1, θα το πάρει από το lights list, και αυτό είναι αρκετό για να μας προσθέσει κουμπιά, το δωμάτιο, το light στο οποίο αναφερόμαστε. Βλέπετε, εγώ πριν ξεκινήσω οτιδήποτε έγραψα μια καινούργια λάμπα, την οποία υποστήριξε το πρόγραμμα χωρίς να έχω κάνει εγώ κάτι διαφορετικό. Μπορούμε να προσθέσουμε οτιδήποτε, να αφαιρέσουμε οτιδήποτε και το πρόγραμμα θα συνεχίσει να παίζει κανονικά. Αυτό που θέλουμε τώρα και τελειώνουμε είναι όταν ο χρήστης πατάει on ή off να έχει να αποκτά κάποιο κώδικα από πίσω και να εκτελεί κάτι. Πηγαίνουμε στο designer, πατάμε διπλό κλικ πάνω στο data grid και φτιάχνει μια νέα μέθοδο η οποία εκτελείται κάθε φορά που γίνεται κλικ, όχι πάνω στο κουμπί, αλλά πάνω στην περιφέρεια του data grid. Αυτό λοιπόν πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να δούμε πού ακριβώς έγινε κλικ και αν έγινε κλικ πάνω στο on ή το off button να πράξουμε αναλόγως. Να κλείσουμε ή να ανοίξουμε το φως. Εάν όμως δεν έχει γίνει κλικ πάνω σε αυτά, να μην κάνουμε τίποτα. Άρα λοιπόν αυτό που κάνουμε είναι αφενός να πάρουμε την κολόνα, το column από το οποίο ο χρήστης πάτησε. Οπότε λέμε data grid view και λέμε έχουμε ένα νέο object, μάλλον reference, πάνω στην κολόνα που έκανε ο χρήστης. Πώς θα βρούμε την κολόνα που έκανε ο χρήστης? Μαζί με τη συγκεκριμένη συνάρτηση περνούνται κάποιες παράμετροι. Η παράμετρος ε μας λέει, έχει
χαρακτηριστικά πάνω και μας λέει πού έγινε κλικ, σε ποια γραμμή και σε ποια στήλη. Τις συντεταγμένες δηλαδή, αν θέλετε, που έγινε το κλικ. Άρα λοιπόν λέμε ότι πάρε για κολόνα την κολόνα του data grid u1 columns, το οποίο είναι array, και μέσα θα βάλουμε ποια κολόνα θέλουμε να πάρουμε, αυτή την οποία ο χρήστης κλικάρε. Ε, που είναι η παράμετρη το που έγινε το κλικ, column index. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε στα χέρια μας, ας πούμε, έχουμε δυνατότητα και έχουμε προσπελάσει μέσα στο column την στήλη στην οποία έγινε το κλικ. Με παρόμοιο ακριβώς τρόπο θέλουμε να πάρουμε το light το οποίο κλίκαρε ο χρήστης, το οποίο είναι η ίδια σειρά με τη λίστα. Δηλαδή αν χτύπησε στο πρώτο, στο grid view, είναι το πρώτο light που βρίσκεται στη λίστα. Αν χτύπησε το τρίτο, είναι στο τρίτο. Άρα λοιπόν φτιάχνουμε ένα καινούριο light L, το οποίο ποιο θέλουμε να θέλουμε, new, μάλλον ναι, ας φτιάξουμε ένα καινούριο και να πούμε το L, sorry, το L θέλουμε να είναι το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το δέκατο στοιχείο της λίστας. Έχουμε λοιπόν τη light list και θέλουμε το πέμπτο στοιχείο ή το στοιχείο που έκανε κλικ ο χρήστης. Η λίστα είναι σαν πίνακα, φανταστείτε το, οπότε αρκεί να ζητήσουμε από τη λίστα το δέκατο στοιχείο ή αυτό στο οποίο έκανε κλικ ο χρήστης. Τι έχει γίνει? Πού έκανε κλικ ο χρήστης? Στο row index. Και αυτή τη στιγμή θα πούμε το εξής. Εάν το όνομα του column είναι on, σημαίνει ότι ο χρήστης έκανε κλικ πάνω στο on. Else, if colon τελεία μικρό is on off, τότε πάτησε το off και θα εμφανίσουμε το ανάλογο μήνυμα στο χρήστη ότι άνοιξε το τάδε κουμπί ή έκλεισε η τάδε μάλλον λάμπα ή όχι. Λοιπόν, status στο Xbox πάλι. Συν ίσον. Θα το τοποθετήσω μετά. Η λάμπα Χ στο δωμάτιο τάδε άνοιξε. Okay. Πώς θα βρούμε σε ποιο δωμάτιο και σε ποια λάμπα άνοιξε? Μα έχουμε βρει ήδη τη λάμπα στην οποία αναφερόμαστε. Άρα θα πάμε L τελεία, η λάμπα βρίσκεται, το όνομα της λάμπας βρίσκεται στο light, το όνομα του δωματίου βρίσκεται στο room, και αν θέλαμε να δώσουμε τιμή και στην boolean μεταβλητή, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Να πούμε L.on off ίσον true. Τώρα λοιπόν η λίστα σημειώνει ότι η λάμπα μας άνοιξε. Με ακριβώς ίδιο τρόπο, για να μην σας κουράζω, τοποθετούμε τον κώδικα εδώ, false στο on off όταν το κλείνει, η λάμπα έκλεισε. Εάν τρέξουμε τώρα την εφαρμογή μας, θα δούμε ότι πατώντας πάνω στο on μας εμφανίζει ότι η λάμπα walls light στο δωμάτιο kitchen άνοιξε. Και αν την κλείσουμε, έκλεισε. Ένα πρόβλημα που υπάρχει εδώ και δεν προλαβαίνουμε να το λύσουμε μαζί είναι ότι όταν πατάμε off δεύτερη φορά μας λέει ότι η λάμπα έκλεισε, ενώ είναι ήδη κλειστή. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να έχουμε εδώ ένα if, το οποίο να ελέγχει εάν η λάμπα είναι ανοιχτή ή κλειστή και αναλόγως να βγάζει το μήνυμα στο χρήστη. Λοιπόν, downloads το συγκεκριμένο πρόγραμμα, τα προγράμματα μάλλον και τις διαφάνειες μπορείτε να τις βρείτε σε αυτή τη διεύθυνση
στο sharpteam.gr κάθετος downloads. Αυτό είναι λάθος, θέλει downloads με S. Ωραία είμαστε. Το βράδυ αύριο θα τα ανεβάσουμε. Θα τα ανεβάσουμε, ναι, το συντομότερο δυνατό. Για όσους δεν έχουν το Visual Studio, μπορεί να το κατεβάσουν από το MSDNA. Ξέρω πολλοί έχετε προβλήματα. Υπεύθυνος για το administrator των κονσόλα είμαι εγώ. Είχαν κλειδώσει την αίθουσα, δεν μπορούσαμε να την προσπελάσουμε. Σήμερα τελικά πήρα κλειδί και ελπίζω να φτιάξουμε την κονσόλα ώστε να μπορέσουμε να σας έρχεται email ειδοποίηση όταν την φτιάχνουμε. Ελπίζω να λυθούν τα προβλήματα από εδώ και πέρα. Επίσης, για όποιος δεν θέλει να κατεβάσει ολόκληρο το studio, μπορεί να κατεβάσει το Visual Sharp Express. Κάποια επίσης χρήσιμα links. Δώστε λίγο βάση αν έχετε σκοπό να ασχοληθείτε με το .NET. Αυτή είναι η επίσημη βιβλιοθήκη της Microsoft. Μπορείτε να βρείτε τα πάντα για όλες τις κλάσεις. Το studentguru.gr είναι ένα site community φοιτητών που μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις. Η Magic Cup είναι ένας διαγωνισμός .NET αλλά και φωτογραφίας, βίντεο, τι μπορείτε να φανταστείτε. Κάθε χρόνο γίνεται για φοιτητές και έχει χρηματικά έπαθλα και ταξίδια στο εξωτερικό. Ναι. Το .NETZone.gr είναι πραγματικά πολύ καλοί επαγγελματίες στο χώρο του .NET, που ένα community είναι πάλι που μπορούν να σας απαντούν ερωτήσεις που τυχόν έχετε, φόρουμ ουσιαστικά. Codeproject.com είναι ένα site το οποίο έχει έτοιμο κώδικα. Έχει τη δυνατότητα λοιπόν να βρείτε κάποιες κλάσεις έτοιμες. Αν θέλετε να ασχοληθείτε για παράδειγμα με POP3, μπορείτε να βρείτε κάποιον έτοιμο client ή κάποια συγκεκριμένα κομμάτια. Το blog του Δημήτρη, όπου μπορείτε να βρείτε πληροφορίες και tutorial για τη C#. Και Windows Client είναι για WinForums παραπάνω πληροφορίες. Ελπίζω να μάθατε αρκετά πράγματα από αυτά που είπαμε σήμερα, να σας βοηθήσει στην εργασία σας. Ευχαριστούμε πολύ.